Εδώ είμαστε στο λιμάνι της πόλης. Στο πραγματικό λιμάνι. Ναι, γιατί πριν δεν ήμασταν στο λιμάνι. Προηγουμένως ήμασταν απλώς σε ένα μέρος από όπου έρχονται κάποια μικρά σκάφη, μάλλον και φεύγουν σε μια σκάλα. Αλλά εδώ βλέπουμε όντως ότι υπάρχουν αρκετά σκάφη μέσα στο λιμάνι. Ακριβώς λοιπόν δίπλα έχουμε μια οχύρωση του 13ου με 15ου αιώνα μετά Χριστόν. Μιλάμε για πρώιμη Ενετοκρατία και έχουμε μια ορθογώνια οχύρωση για άλλη μια φορά. Έχουμε ξαναδεί προηγουμένως. Βέβαια, αυτή είναι η μόνη η οποία υπάρχει εντός πόλης στην Νότια Κρήτη. Το κάστρο Καλέ είχε ως σκοπό να προστατεύσει την πόλη από πειρατικές επιδρομές και εχθρικές επιθέσεις. Το όνομα Καλέ προέρχεται από την τουρκική λέξη για το κάστρο. Και τώρα φτάσαμε μπροστά από το ναό Αφέντη Χριστού, μεταμορφώσεως του Σωτήρος, και ακριβώς απέναντι έχουμε το καμπαναριό της Ιεράπετρας. Εδώ βλέπουμε τον κυματοθράφστη που έχουν χτίσει γύρω από το λιμάνι για να προστατεύονται τα σκάφη που βρίσκονται εντός αυτού. Σιγά σιγά με αυτή την εικόνα παίρνουμε και το δρόμο της επιστροφής. Θα πρέπει να φύγουμε από την Ιεράπετρα χωρίς να έχουμε αποφασίσει 100% που πηγαίνουμε. Άγιο Νικόλαο. Μάλλον Άγιο Νικόλαο. Θα το αποφασίσουμε περπατώντας προς το αυτοκίνητο. Έχουμε 3 ώρες στη διάθεσή μας, όπου δεν εργάζομαι αυτή τη στιγμή, δεν έχω μαθήματα δηλαδή. Όχι ότι δεν υπάρχουν άλλα πράγματα που πρέπει να γίνουν, θα γίνουν στο αυτοκίνητο κάψω. Η αλήθεια είναι ότι φέτος το τραβήξαμε λίγο με αυτό το ζήτημα. Θέλαμε πάρα πολύ να έρθουμε στην Κρήτη. Ήταν και η Ρέιτσελ. Ήταν και η φίλη της Νίκης, η Ρέιτσελ, η οποία είναι και μαθήτριά της από τη γιόγκα και ήρθε στην Κρήτη. Θέλαμε να τη δούμε πάρα πολύ και είπαμε θα έρθουμε να τη δούμε. Οπότε εκεί που κανονικά εμείς θα έπρεπε να είμαστε αυτή τη στιγμή στη Θεσσαλονίκη, να κάνουμε και το δεύτερο meeting που είχαμε πει. Να κάνουμε δουλειές, να κάνουμε ένα meeting με τους ανθρώπους που μας ακολουθούν εκεί, μια συνάντηση, να κάνουμε πολλά άλλα πράγματα. Αποφασίσαμε να εξερευνήσουμε την Κρήτη, το οποίο μας ζόρισε αρκετά να καταφέρουμε να τα κάνουμε όλα αυτά που έχουμε να κάνουμε ταυτόχρονα. Η πίεση του χρόνου είναι αρκετά μεγάλη, αλλά θα τα καταφέρουμε όλα τσίμα-τσίμα. Είναι όλα στο σχέδιο πραγματικά τσίμα-τσίμα. Αλλά αν υπάρχει καλή θέληση και θες πολύ να κάνεις κάτι, μπορείς να το κάνεις, αλλά θα ζοριστείς λίγο, θα τα φέρεις βόλτα στο τέλος. Γίνονται. Άμα δουλεύεις διαδικτυακά, γίνονται αυτά τα πράγματα. Τώρα, αν πρέπει να πας στο γραφείο, προφανώς και δεν γίνονται, γιατί πρέπει να είσαι σε άλλη πόλη. Ναι, αλλά δες, γιατί το κάνεις. Γιατί το κάνεις, γιατί στο τέλος σε ανταμείβει πραγματικά το να βλέπεις ένα μέρος, ένα τόσο όμορφο μέρος, να το έχεις επισκεφθεί και να νιώσεις αυτό το συναίσθημα που αισθάνομαι αυτή τη στιγμή που βρίσκομαι στην Ιεράπετρα και που γνωρίζω ότι σε λίγο θα φύγω και θα την αφήσω πίσω μου, αλλά η ανάμνηση θα μείνει μέσα μου. Είμαστε ακόμα εδώ στην Ιεράπετρα και γνωρίσαμε την Καλλιόπη. Γεια σου, Καλλιόπη. Γεια σας. Και τη Στέλλα. Καλώς ήρθατε. Γεια σας, είστε εκπαιδευτικοί. Είμαστε εκπαιδευτικοί, ναι, ξεκινήσαμε σήμερα. Σχολείο. Συνάδελφοι. Και εμένα οι μαθητές μου έχουν ξεκινήσει, αλλά εμένα είναι στο διαδίκτυο και περιμένουν να κάνουμε μάθημα λίγο αργότερα με την αλλαγή ώρας με την Αγγλία. Μετά το σχολείο τους έχω εγώ, εσείς τους έχετε εντός σχολείου. Εμείς είμαστε ακόμα στην οργάνωση. 11 ξεκινάμε. Καλή σχολική χρονιά λοιπόν. Είστε από εδώ, έτσι, Ιεράπετρα. Από εδώ. Είναι πανέμορφη η Ιεράπετρα. Πραγματικά είστε πολύ τυχεροί που έχετε την παραλία μέσα στην πόλη και μετά το μάθημα μπορείτε να κάνετε μια βουτιά να χαλαρώσετε. Μπράβο. Είμαστε όντως τυχερές. Πανέμορφο μέρος. Θέλουμε να ξανάρθουμε γιατί δεν προλάβαμε να το δούμε πολύ καλά. Να έρθετε, σας περιμένουμε. Ωραία. Και χειμώνα είναι όμορφη, αλλά το καλοκαίρι είναι ακόμα καλύτερο. Χειμώνα, καλοκαίρι, γιατί έχει βουνό, έχει και θάλασσα. Από εδώ βλέπουμε μια πινακίδα που μας λέει ότι θα οδηγηθούμε στο σπίτι του Ναπολέοντα, στο αριστερό μας χέρι από αυτό το στενό. Πηγαίνουμε λοιπόν προς τα πάνω, έτοιμοι να ρίξουμε μια ματιά στην παλιά πόλη. Και θα δούμε και το σπίτι του Ναπολέοντα. Περπατήσαμε ελάχιστα, πίσω μας βρίσκεται δηλαδή η παραλία και τώρα φτάσαμε ήδη στο σπίτι του Ναπολέοντα. Να το, είναι αυτό εδώ το κτίσμα πίσω μας. Λοιπόν, ο Ναπολέον έμεινε εδώ το καλοκαίρι του 1798 για μία νύχτα πριν μεταβεί στην Αίγυπτο για να πατάξει τους Μαμελούκους που κάνανε μια επανάσταση εκεί, μια εξέγερση. Ήθελε να προστατεύσει τα γαλλικά συμφέροντα. Μάλιστα, κράτησε μυστική την ταυτότητά του. Τους άφησε ένα σημείωμα όταν έφυγε. Αν θέλετε να μάθετε ποιος ήταν ο ξένος που φιλοξενήσατε εδώ, θέλω να ξέρετε ότι ήταν ο Ναπολέον Βοναπάρτης. Και από εκεί πήρε το όνομα το σπίτι του Ναπολέοντα. Η Ιεράπετρα είναι η μεγαλύτερη σε πληθυσμό πόλη του νομού Λασιθίου και 4η μεγαλύτερη της Κρήτης. Επίσης, είναι η νοτιότερη πόλη της Ευρώπης. Πίσω μας έχουμε το τζαμί της Ιεράπετρας, το οποίο χτίστηκε το 1891 με 92 και είναι ένα επιβλητικό κτίριο το οποίο βέβαια υπέστη κάποιες ζημιές με το σεισμό του 1953. Βέβαια υπάρχει ακόμη, δεν μπορούμε να μπούμε αυτή τη στιγμή μέσα. Από ό,τι βλέπουμε γίνεται κάποια αναστηλώση ενός τμήματος του μάλλον, γιατί είναι κλειστό εδώ, περιφραγμένο. Η πλατεία εδώ ονομάζεται πλατεία Τζαμί και έχει βλέπω και μια καφετέρια εδώ, ή τέλος πάντων 2 καφετέριες αν δεν κάνω λάθος. Φοίνικες, μια ευχάριστη περιοχή εδώ.
μάλλον στο ιστορικό κέντρο, στην παλιά πόλη της Ιεράπετρας. Αν και σήμερα δεν λειτουργεί ως θρησκευτικός χώρος, διατηρεί την αρχιτεκτονική του ακεραιότητα και μαρτυρά την πολυπολιτισμική ιστορία της Ιεράπετρας. Και νομίζω ότι αυτό εκεί είναι ένα σχολείο. Το βλέπουμε από μακριά. Είναι το πρώτο δημοτικό της Ιεράπετρας. Ωραία. Τέλος, έχουμε την Οθωμανική Κρίνη, που είναι ένα συντριβάνι το οποίο βέβαια δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν λειτουργεί, δεν έχουμε νερό εδώ. Αλλά αν λειτουργούσε θα ήταν πραγματικά πολύ όμορφο. Βασικά εξακολουθεί να είναι πολύ όμορφο, απλώς θα ήταν ακόμη πιο όμορφο αν είχαμε και νερό, αν ήταν σε λειτουργία.